χαίρετε κυρίες και κύριοι. Σήμερα θα παρακολουθήσετε την τρίτη ημέρα από το Παγκόσμιο Πρωτάθλημα Τζούντο στο Τόκιο στην Ιαπωνία. Στην περιγραφή και το σχολιασμό είναι ο Σπύρος Ρίγος, μαζί του είναι και ο παλιός πρωταθλητής και Βαλκανιονίκης Βασίλης Κουίμτζης. Και παρακολουθούμε τον πρώτο ημιτελικό της κατηγορίας μείων 73 κιλών, που είναι μεταξύ του παγκόσμιου πρωταθλητή Βαν Κιτσούν από την Νότιο Κορέα με το μπλε τζουντόγκι και του Ιάπωνα Χιρογιούκι Ακιμότο με το λευκό τζουντόγκι. Εχθές είχαμε μια πάρα πολύ μεγάλη επιτυχία για το ελληνικό τζούντο. Ο Ηλίας Ηλιάδης, ο Ολυμπιονίκης της Αθήνας, αναδείχθηκε παγκόσμιος πρωταθλητής στα μείον 90 κιλά. Ο πρώτος παγκόσμιος πρωταθλητής για την Ελλάδα στο τζούντο, βάζοντας έτσι με αυτό το χρυσό μετάλλιο την Ελλάδα στην τέταρτη θέση μέχρι στιγμής της παγκόσμιας κατάταξης για αυτό το παγκόσμιο πρωτάθλημα. 5 λεπτά διαρκούν οι αγώνες του τζούντο και αν ο αγώνας λήξει ισόπαλος, περνάμε σε μια παράταση που ονομάζεται Golden Score για άλλα 3 λεπτά. 3 βαθμούς έχει το τζούντο, το ιππον, το βαζάρι και το γιούκο, καθώς και 4 παρατηρήσεις. Ιππον μπορεί να κερδίσει ένας τζουντόκα εάν ρίξει τον αντίπαλό του με ταχύτητα, δύναμη και έλεγχο με όλη την πλάτη. Ή αν τον κρατήσει σε οσαϊκόμι, σε καθήλωση δηλαδή, με την πλάτη για 25 δευτερόλεπτα ή αν εφαρμόσει μια τεχνική πίεσης του αγώνα ή μια τεχνική πνιγμού. 2 λεπτά και 54 δευτερόλεπτα μένουν ακόμα για να δούμε ποιος θα περάσει στον μεγάλο τελικό. Ο Κορεάτης Wang, ο οποίος είναι ο νούμερο 1 αυτή τη στιγμή στην παγκόσμια κατάταξη τζουντόκα της κατηγορίας των μείων 73 κιλών. Βασίλη, τι έχεις να πεις για αυτό το καταπληκτικό Κορεάτη, μια και είναι και η κατηγορία σου που αγωνιζόσουν για πολλά χρόνια? Να περάσει δηλαδή ο Ακιμότο στο τελικό. Ο Ακιμότο, ο οποίος δεν έχει να επιδείξει κάποια μεγάλη επιτυχία μέχρι στιγμή στην καριέρα του, είναι ένας νέος τζουντόκα. Βέβαια σε αυτή την κατηγορία υπήρχαν σπουδαίοι Ιάπωνες, με κορυφαίο βέβαια τον Ιάπωνα Τοσιχίκο Κόγκα, τον παγκόσμιο πρωταθλητή και Ολυμπιονίκη. Και εδώ βλέπουμε μια προσπάθεια του Ακιμότο να ελευθερώσει το πόδι του και να πιάσει ο σαϊκόμι τον Wang. Δεν τα καταφέρνει όμως, ο Wang κάνει πολύ καλή άμυνα εδώ. 1 λεπτό και 52 δευτερόλεπτα ακόμα. Η Ιαπωνία, η οποία στο προηγούμενο παγκόσμιο πρωτάθλημα του 2009 στο Ρότερνταμ δεν πήρε κανένα χρυσό μετάλλιο στην κατηγορία ανδρών για πρώτη φορά στην ιστορία τους, θέλει να επανέλθει σαν υπερδύναμη του παγκόσμιου τζούντο. Μέχρι στιγμής είναι στην πρώτη θέση της παγκόσμιας κατάταξης με 2 χρυσά, 1 ασημένιο και 4 χάλκινα μετάλλια, καθώς και 1 πέμπτη και 1 έβδομη. Και άλλη μια επίθεση εδώ με τον Ακιμότο, χαμηλά με Σόντε Τσουρικομίγκος. 1 λεπτό και 22 δευτερόλεπτα ακόμα. Αρκετός χρόνος ακόμα για να σκοράρει ένας από τους 2 τζουντόκα. Ο Βανγκ ψάχνει για μια επίθεση. Το κουιβάζα του, καλύτερη τεχνική του είναι το Τάιο Τόση. Εδώ με Ουτσιμάτα. Σταματάει όμως εύκολα ο Ακιμότο. Βγαίνουν έξω από το τατάμι, από τον αγωνιστικό χώρο. Σε αυτό το παγκόσμιο πρωτάθλημα η Παγκόσμια Ομοσπονδία, η International Judo Federation, αποφάσισε να συμμετάσχουν 2 τζουντόκα από κάθε χώρα. Ποιο είναι το σχόλιο σου, Βασίλη, γι' αυτό? Οι αγώνες ήταν αρκετά δύσκολοι, τώρα γίνανε ακόμα πιο δύσκολοι. Παίζουν 2 Ιαπωνέζοι, 2 Γάλλοι. Είναι πάρα πολύ δύσκολο να δεχθεί κάποιος να βρεθεί σαν Ιταλία. Από την άλλη μεριά όμως ήταν κρίμα ο δεύτερος πρωταθλητής κάθε χώρας να μην μπορεί να συμμετάσχει.
Πιστεύω ότι ήταν άδικο αυτό. Έτσι τώρα δίνεται μια ευκαιρία και στον δεύτερο τζουντόκα από κάθε χώρα να έχει την δυνατότητα να διακριθεί. «23 δευτερόλεπτα, 22». Από ό,τι φαίνεται οδηγούμαστε στο golden score. Για να δούμε. 16 δευτερόλεπτα. Μεγάλη πίεση και για τους δύο τζουντόκα, αναφίβολα. Παίζεται εδώ ο τελικός. Και ακούμε το καμπανάκι της λήξης του 5 λεπτού. Περνάμε στο golden score κατευθείαν. Άλλα 3 λεπτά αγώνα. Όποιος τζουντόκα τους δύο ρίξει, πάρει κάποιο βαθμό, αμέσως είναι ο νικητής. Εάν ο αντίπαλός του ταυτόχρονα πάρει παρατήρηση, ταυτόχρονα και έτσι ανακηρύσσεται νικητής. Εάν όμως περάσουν και τα 3 λεπτά του golden score, τότε περνάμε στο χαντέι, δηλαδή στην απόφαση του διαιτητή και των κριτών για το ποιος είναι ο νικητής, σηκώνοντας μια σημαία με λευκό ή μπλε χρώμα ανάλογα με αυτόν που θεωρούν ότι πρέπει να πάρει την νίκη. Και ξεκινάει το golden score. Για να δούμε. Επίθεση από το Wang. Αμέσως περνάει στο έδαφος ο Ακιμότο. Πολύ δυνατός αγώνας. Από ό,τι φαίνεται οι δύο τζουντόκα είναι και οι δυνατότεροι της κατηγορίας. Θα μπορούσαν να είχαν βρεθεί και στον τελικό. Ο Ακιμότο δείχνει να μην παλεύει όπως πρέπει. Κινδυνεύει να δεχτεί μια παρατήρηση. Αν δεχτεί παρατήρηση, τότε δεν θα έχει τελειώσει βέβαια ο αγώνας, γιατί δεν θα έχει πάρει βαθμό. Όμως ο Wang φαίνεται να είναι σε καλύτερη φυσική κατάσταση. Επιτίθεται περισσότερο. Ο Ακιμότο φαίνεται να μην μπορεί να περάσει το κράτημα του Wang και να επιτεθεί αποτελεσματικά. Και μια επίθεση εδώ από τον Ακιμότο με ένα μωρό τεσσερινάγκη στα γόνατα. Κάνει τα προγνωστικά σου, Βασίλη. Όπως βλέπεις τον αγώνα τώρα. Ο Κορεάτης είναι αρκετά προβληματισμένος, είναι πιο επιθετικός βέβαια, αλλά πιστεύω ότι οι Ιαπωνέζους θα το κερδίσουν. Για να δούμε. Άλλη μια επιθεσία από τον Ακιμότο, χωρίς όμως ιδιαίτερα αποτελέσματα. Δεν κατάφερε ούτε να σπάσει την ισορροπία του Κορεάτη. 1,5 λεπτό για να λήξει και το golden score. Άλλο ένα μάτε από το διαιτητή. Τους επαναφέρει στο κέντρο του τατάμι και ο αγώνας ξεκινάει πάλι. Ισοδύναμοι οι δύο τζουντόκα. Δύσκολα μπορούν να περάσουν επίθεση ο ένας στον άλλον. Εδώ ο Βαν επιτίθεται πάλι και εδώ αντεπίθεση από τον Ακιμότο με Ουτσιμάτα. Δεν κατάφερε και εδώ βλέπουμε τον Ακιμότο να γυρίζει το Βαν, να τον φέρνει σε δύσκολη θέση. Για να δούμε τώρα εάν θα καταφέρει να βγάλει το πόδι και να τον πιάσει ο Σαϊκόμι, και το καταφέρνει. Και δένει ο Σαϊκόμι το Βαν. Πάρα πολύ δυνατός ο Ακιμότο. Στο έδαφος ξεφεύγει όμως. Μόνο 5 δευτερόλεπτα κράτησε ο Σαϊκόμι, δεν κατάφερε να πάρει κάποιο βαθμό. Όμως σίγουρα μετράει αυτό για την απόφαση του διαιτητή και των κριτών, εάν τελικά λήξει και το golden score. 40 δευτερόλεπτα, βλέπουμε το Wang να δείχνει κουρασμένος. Ο Ακιμότο συγκεντρώνεται.
Και εντολή του διαιτητή να φτιάξουν το τζουντόκι τους, να δέσουν τη ζώνη. Και ξεκινάει ο αγώνας πάλι. Άλλη μια επίθεση εδώ και αντεπίθεση πάλι από τον Ακιμότο με το Τόκου Ιβάζα του που είναι η μάχη στο έδαφος από αυτή τη θέση. Και τον βλέπετε εδώ. Προσπαθεί να τον ξαναγυρίσει από εδώ. Πάρα πολύ δυνατός. Ξεφεύγει όμως ο Βαν. 20 δευτερόλεπτα. Οι δύο τελευταίες επιθέσεις πιστεύω ότι θα είναι καταλυτικές για τον Καντέ, για την ισοπαλία. Ναι, αυτό είναι σίγουρο. Για να δούμε. Λίγα δευτερόλεπτα μένουν ακόμα. Από ό,τι φαίνεται θα πάμε στο Χαντέιν. Και σταματάει εύκολα ο Ακιμότο και αυτή την επίθεση του Βαν. Φαίνεται να ξαναπηγαίνει στην επίθεση και λήξη του αγώνα. Για να δούμε. Τα δικά μου προγνωστικά και σένα Βασίλη το ίδιο είναι ότι την νίκη θα την πάρει ο Ιάπωνας Ακιμότο και δικαίως. Βεβαίως. Και δικαίως. Πολύ ωραίος αγώνας. Πραγματικά αντάξιος για ημιτελικός σε αυτό το παγκόσμιο πρωτάθλημα. Και βλέπουμε τον διαιτητή. Θα κρατάει δύο σημαίες, μία μπλε και μία άσπρη. Όποια σημαία σηκώσουν ο διαιτητής και οι κριτές, ναι, ομόφωνη απόφαση. 3 λευκές σημαίες για τον Χιρογιούκι Ακιμότο. Τζουντόκα του International Budo University, ένα από τα δυνατότερα πανεπιστήμια της Ιαπωνίας, όπου καθηγητής εκεί είναι ο διάσημος Κατσούχικο Κασιβαζάκη, ίσως ο καλύτερος δάσκαλος για μάχη στο έδαφος στον κόσμο. Γι' αυτό το λόγο κιόλας ο Ακιμότο είναι τόσο δυνατός από αυτή την επίθεση που είδατε. Εδώ βλέπουμε το δέσιμο μέο σαϊκόμι του Ακιμότο. Κατάφερε βέβαια ο Βανγκ να ξεφύγει. Έτσι λοιπόν έχουμε τον Ακιμότο από τη μία πλευρά του τελικού στα 73 κιλά. Από ελληνική συμμετοχή σε αυτή την κατηγορία είχαμε τον Διαμαντή Τσουπάρη, όπως έλεγα λοιπόν, έχουμε τον Διαμαντή Τσουπάρη, μια συμμετοχή για την οποία δεν έχουμε καμία πληροφόρηση. Δεν ήταν μέσα στην επίσημη ομάδα την οποία κοινοποίησε η Ελληνική Ομοσπονδία Τζούντο. Παρ' όλα αυτά τον είδαμε να συμμετέχει στην κατηγορία των 73 κιλών. Κέρδισε τον Σμιθ από τη Σαμόα, αλλά στη συνέχεια έχασε από τον Μογγόλο Σαϊντζαραγκάλ που βρέθηκε στον ημιτελικό. Κατόπιν αποκλείστηκε και δεν συνέχισε. Και περνάμε στα μείον 63 κιλά. Περνάμε στα μείον 63 κιλά. Και βλέπουμε εδώ την Ισραηλινή Σλέσιγκερ εναντίον της Ολλανδής Βιλεμπόρζη. Η Σλέσιγκερ, η οποία ήταν τρίτη στο παγκόσμιο πρωτάθλημα του 2009 από το Ισραήλ, με το μπλε τζουντόκι. Το Ισραήλ επίσης μια χώρα με πολύ καλό τζούντο, με ολυμπιακά και παγκόσμια μετάλλια. Πολύ ωραία επίθεση εδώ από την Ισραηλινή, αλλά είχαν βγει ήδη έξω από τον αγωνιστικό χώρο. Καταπληκτική επίθεση από την Σλέσιγκερ. Ενώ η αντίπαλος της, η Βιλεμπόρντ, ήταν δεύτερη στο παγκόσμιο πρωτάθλημα του 2009. Η νικήτρια από αυτόν τον αγώνα θα αγωνιστεί για το χάλκινο μετάλλιο της κατηγορίας. Και ένα Γιούκο
μπροστά η Βιλεμπόρσε. Αντεπιτίθεται εδώ με ο Σοτογκαέσι, χωρίς όμως να σκοράρει. Γύρισε η Ισραηλινή μπροστά. Πρέπει να πέσει τουλάχιστον στα πλευρά για να υπάρξει βαθμός Γιούκο, στο πλάι δηλαδή, για το τζούντο. Η μισή πλάτη είναι το Βαζάρι και όλη η πλάτη είναι το Ιππόν. Άλλη μια επίθεση εδώ με ο Ουτσιγκάρη από τη Βιλεμπόρτε, να σημαίνει παγκόσμια πρωταθλήτρια του 9. Και αντεπίθεση εδώ από την Σλέσιγκερ. Κανένας βαθμός. Παρακολουθείτε το παγκόσμιο πρωτάθλημα από το Τόκιο, το Yoyogi Stadium, ένα γήπεδο που φτιάχτηκε για τους Ολυμπιακούς Αγώνες που φιλοξένησε η Ιαπωνία το 1964. Και άλλη μια επίθεση εδώ από την Βιλεμπόρτσε, πάρα πολύ ωραίο λοιπόν σε ο Ινάγκε. Βλέπουμε να παίζετε πολύ ωραίο τζούντο από τις γυναίκες σε αυτή την κατηγορία, την κατηγορία των 63 κιλών. Το γυναικείο τζούντο έχει ανέβει πάρα πολύ τα τελευταία χρόνια και δίνει πολύ ωραίο θέαμα στους αγώνες. Άλλο ένα σε ο Ινάγκε. Και αντεπίθεση εδώ με Σίμε Βάζα από την Σλέσιγκερ. Καλή άμυνα όμως από την Ολλανδέζα Βιλεμπόρτε. Και ο αγώνας θα ξεκινήσει πάλι από την όρθια θέση. Συνεχείς επιθέσεις από τη Σλέσιγκερ και εδώ μια αντεπίθεση. Και την σταματάει πολύ καλά η Βιλεμπόρτζε. 2 λεπτά και 16 δευτερόλεπτα. Πώς βλέπεις τον αγώνα, Βασίλη? Νομίζω ότι είναι πάρα πολύ δυνατές τζουδόκα και οι δύο. Ασημένιο και χάλκινο μετάλλιο στο προηγούμενο παγκόσμιο. Θα πέσουν βέβαια μια θέση προς τα κάτω σε αυτή την διοργάνωση. Είναι πολύ δυνατές. Ο αγώνας θα κληθεί στη λεπτομέρεια. Πιστεύω ότι όπως πάει ο αγώνας η Ολλανδέζα θα την κερδίσει. Στην κατηγορία των μείων 63 κιλών δεν είχαμε κάποια συμμετοχή από ελληνικής πλευράς. Ενώ σήμερα αγωνίζεται και η κορυφαία Ελληνίδα τζουντόκα, η Ιουλιέτα Μπουκουβάλα, η οποία έχει κάνει πάρα πολύ καλή εμφάνιση. Έχει κάνει 3 νίκες και 1 ήττα και θα αγωνιστεί για το χάλκινο μετάλλιο, αφού πρώτα όμως αγωνιστεί στο ρεπεσάζ εναντίον της Χάουελ από την Αγγλία, και αν κερδίσει θα περάσει να αγωνιστεί για το χάλκινο μετάλλιο. Πάρα πολύ ωραίο γύρισμα. Χενκαβάζα, όπως ονομάζεται, αλλαγή κατεύθυνσης με ο Ουτσιγκάρη, όμως δεν κατάφερε να πάρει βαθμό η Ισραηλινή Σλέσιγκερ. Και επίθεση εδώ πάλι από την Βιλεμπόρτζε που συνεχίζει. Πολύ ευλίγιστες οι γυναίκες τζουντόκα, μια και το τζούντο είναι το άθλημα της ευληγησίας και της επίθεσης με λιγότερη δύναμη και με περισσότερη τεχνική, παρόλο που τείνει να χαθεί αυτό και οι τζουντόκα παρουσιάζονται όλο και πιο δυνατοί. Παρ' όλα αυτά στο γυναικείο τζούντο βλέπουμε περισσότερο κλασικές τεχνικές και μεγάλες επιθέσεις. Και καταπληκτική επίθεση εδώ από την Σλέσιγκερ, σκοράρει Βαζάρι. Έτσι λοιπόν, Βαζάρι. Και η διαιτητής καλεί τους κριτές, δεν ξέρω για ποιο λόγο. Για να δούμε αν υπάρχει κάποια διαφορά, προφανώς για τη βαθμολογία. Συμβουλεύεται το τζούρι, δηλαδή την Επιτροπή της Παγκόσμιας Ομοσπονδίας, και εδώ βλέπουμε πάλι σε replay. Εδώ βλέπουμε Βαζάρι, Αβασέτε Ιππόν για τη Σλέσιγκερ. Βλέπουμε ότι έχει περάσει το Βαζάρι που ήταν στην Βιλεμπόρτζε. Προφανώς έχει περάσει κατά λάθος
στην Ολλανδέζα. Αυτά τα δύο βαζάρι κάνουν ένα ιππον. Έτσι λοιπόν νικήτρια η Ισραηλινή Σλέσιγκερ. Θα αγωνιστεί για το χάλκινο μετάλλιο με την ηττημένη από τον ημιτελικό της κατηγορίας της. Εδώ βλέπουμε πως έριξε βαζάρι, το οποίο τελικά δόθηκε μέσα, η πρώτη της επίθεση. Και εδώ η δεύτερη με το αριστερό ιππον σε οϊνάκι. Καταπληκτική η Ισραηλινή αθλήτρια. Με πολύ ωραίες κλασικές τεχνικές. Πάρα πολύ ωραίο τζούντο. Και συνεχίζουμε για να περάσουμε στον επόμενο αγώνα. Δεν έχουμε κάποια ειδοποίηση από το σκηνοθέτη μας. Φαντάζομαι όμως ότι θα είναι ο επόμενος αγώνας στα ρεπεσάζ της κατηγορίας των μείων 63 κιλών. Για να δούμε. Ίσως όμως και να είναι και ο ημιτελικός. Ναι, και τελικά είναι ο ημιτελικός. Για να δούμε. Και περνάμε στον πρώτο ημιτελικό της κατηγορίας των μείων 63 κιλών. Εδώ βλέπουμε την Ιαπωνέζα Ουένο Γιοσίε εναντίον της Ανίκα Βαν Έμπτεν. Άλλη μια Ολλανδέζα, η Ουένο, η οποία ήταν η παγκόσμια πρωταθλήτρια του 2009. Αυτή τη στιγμή το νούμερο 1 της κατηγορίας. Αγωνίζεται και μέσα στην πατρίδα της. Για να δούμε. Η Ιαπωνική ομάδα τζούντο είναι φυσικά η κορυφαία στον πλανήτη με τα περισσότερα μετάλλια. Στο γυναικείο τζούντο όμως υπάρχουν πάρα πολύ δυνατές ομάδες, όπως η ομάδα της Κούβας, η ομάδα της Ολλανδίας, της Γαλλίας, της Ρουμανίας, με πάρα πολύ δυνατές γυναίκες τζουντόκα. Με το λευκό τζουντόκι η Ολλανδέζα Βαν Άμπτεν. Με το μπλε τζουντόκι η Ιαπωνέζα Ουένο. Πάνε και κάπου να χτύπησε με τις ανταλλαγές τεχνικών με τα πόδια, τα σαρώματα. Και ο αγώνας ξεκινάει πάλι. Ημιτελικός της κατηγορίας μείων 63 κιλών γυναικών. Αμυντική η Ολλανδέζα, προσπαθεί να πιάσει από πάνω, αλλά δεν θέλει να αφήσει τη Ιαπωνέζα, από ό,τι φαίνεται, να κρατήσει με τα δύο χέρια. Συνεχώς αλλάζει το κράτημα, μπλοκάρει και πολύ ωραία επίθεση εδώ, πολύ χαμηλά από την Ουένο. Φέρνει κάτω την Ολλανδέζα Βαν Άμπτεν. Η Ολλανδία, η οποία επίσης είναι μία από τις top χώρες στο παγκόσμιο τζούντο, με πολύ μεγάλη παράδοση, με πολύ μεγάλους αθλητές. Τον εκλειπώντα πια Άντων Γκέσινγκ, που έφυγε από τη ζωή πριν από 2 εβδομάδες. Τον πρώτο Ολυμπιονίκη που δεν ήταν Ιάπωνας μέσα στο Τόκιο το 1964, και με πολλούς ακόμα, όπως τον Βίλεμ Ρούσκα, 2 χρυσά Ολυμπιακά μετάλλια στην Ολυμπιάδα του Μονάχου. Τελευταίος μεγάλος Ολυμπιονίκης για την Ολλανδία ήταν ο Μαρκ Χόιζιγκα, με ένα χρυσό και 2 χάλκινα μετάλλια σε Ολυμπιακούς αγώνες. 6 φορές πρωταθλητής της Ευρώπης. Αυτή η ομάδα είναι η ομάδα της Ολλανδίας. Επίθεση που σταματάει εύκολα η Γιοσίε. Κατάμεστο το γήπεδο Γιογιόγκι, στο κέντρο του Τόκιο, στην περιφέρεια Σιμπούγια, μια από τις πιο αριστοκρατικές συνοικίες του Τόκιο. Η Ιαπωνία που έχει δώσει πάρα πολύ μεγάλη διαφήμιση σε αυτό το παγκόσμιο πρωτάθλημα. Για πρώτη φορά στην ιστορία ενός παγκοσμίου πρωταθλήματος έχουμε 111 χώρες να συμμετέχουν, και με αριθμό ρεκόρ
αθλητών και αθλητριών. 848 τζουντόκα από 111 χώρες συμμετέχουν σε αυτό το παγκόσμιο πρωτάθλημα. Και αυτό δείχνει την τεράστια δημοφιλία που έχει το τζούντο σε όλο τον πλανήτη. Και επίθεση εδώ από την Ολλανδέζα. Αυτή ήταν πολύ καλή επίθεση, όμως τη σταμάτησε η Γιωσίε Ουένο. Και διακοπή πάλι για να συνεχίσουν από την όρθια θέση. 2 λεπτά και 22 δευτερόλεπτα για να λήξει ο πρώτος ημιτελικός της κατηγορίας μείον 73 κιλών γυναικών. Η Ιαπωνέζα έχει πολύ καλή τακτική και φαίνεται να ψάχνει να βρει ένα άνοιγμα για να ανατρέψει την Ολλανδέζα. Συμφωνώ. Ψάχνει για τη μία επίθεση. Η Ολλανδέζα προσπαθεί να δείξει πιο επιθετική, αλλά ουσιαστικά οι επιθέσεις δεν έχουν αποτέλεσμα. Και εδώ είδαμε πίσω τον Chris De Korte, τον σπουδαιότερο δάσκαλο του τζούντο αυτή τη στιγμή στην Ολλανδία, να δίνει οδηγίες. Άλλη μια επίθεση με ο Σοτογκάρη από την Ολλανδέζα. Έχει καλό κοντρόλ όμως, κρατάει πολύ καλά εδώ. Ψάχνει για μια επίθεση, φαίνεται να έχει μπλοκάρει με δύναμη την Ιαπωνέζα. Φαίνεται να είναι αρκετά πιο δυνατή από την Ιαπωνέζα παίκτρια. Αλλά οι επιθέσεις δεν έχουν αποτέλεσμα. Και επίθεση εδώ στο έδαφος, αλλά ξεφεύγει πολύ εύκολα η Ουένο. Δεν κινδύνεψε καθόλου. Από την άλλη μεριά, στο διπλανό τατάμι, διεξάγεται ταυτόχρονα ο άλλος ημιτελικός που είναι μεταξύ της Κουβανής Έμπελ και της Ιαπωνέζας Τανάκα. Άρα η Ιαπωνία έχει βάλει σε αυτή την κατηγορία 2 αθλήτριες της σε ημιτελικό. Αλλά δεν έχουμε εικόνα ούτως ώστε να σας πω το σκορ, πώς εξελίσσεται ο αγώνας στο διπλανό τατάμι. 47 δευτερόλεπτα ακόμα με τις 2 τζουντόκα να είναι ισόπαλες. Μέχρι στιγμής πάντως η Ιαπωνέζα δεν έχει καταφέρει να περάσει τις επιθέσεις της. Η Ολλανδέζα την έχει μπλοκάρει πολύ καλά, ειδικά με το δεξί της χέρι, με το οποίο μπλοκάρει το αριστερό της, την αριστερή πλευρά της Ιαπωνέζας. Η Ιαπωνέζα επιτίθεται αριστερά. Την έχει μπλοκάρει πολύ καλά. Η Ιαπωνέζα θα πρέπει να βρει ένα άνοιγμα για να περάσει. Και εδώ επιτίθεται πολύ δυνατά, χαμηλά, μετά η Οτόση. Καταφέρει να τη φέρει κάτω την Βαν Έμπτεν, χωρίς όμως βαθμό. Εδώ η Γιωσίε Ουένο, παγκόσμια πρωταθλήτρια του 2009. Υπερασπίζεται τον τίτλο της. Και λήξη του 5 λεπτού του κανονικού αγώνα, περνάμε στο Golden Score. Άλλα 3 λεπτά αγώνα. Εδώ θα μετρήσει πολύ η φυσική κατάσταση των δύο αθλητριών. Οπωσδήποτε. Για δεύτερη φορά σήμερα βλέπουμε ένα ημιτελικός να φτάνει σε Golden Score. Είναι πολύ σπάνιο να τελειώσει και το τρίλεπτο του Golden Score και να περάσουμε το Χαντέι, όπως είδαμε πριν στα 73 κιλά που κέρδισε ο Ιάπωνας Ακιμότο. Και εδώ επίθεση πολύ κοντά στο να σκοράρει. Κλασικός ιαπωνικός τρόπος μάχης. Με το που έπιασε η Ουένο επιτέθηκε αμέσως. Πολύ κοντά στο να σκοράρει εδώ με αυτό το Τάι Οτόση. Μπόρεσε και έστριψε. Και εδώ αλλάζει το κράτημα η
Van Emden δεν καταφέρνει όμως κάτι, ούτε η Ιωσίε Ουένο ούτε η Van Emden. 2,5 λεπτά ακόμα για να λήξει και το golden score. Η νικήτρια σε αυτόν τον αγώνα θα περάσει στον τελικό της κατηγορίας μείον 63 κιλών. Και ίσως να δούμε δύο Ιαπωνέζες σε έναν τελικό, πράγμα που δεν το έχουμε δει τα τελευταία 50 χρόνια. Εδώ επίθεση από την Van Emden, αντεπίθεση από την Ουένο. Πάλι επίθεση εδώ από την Van Emden. Κάνει επιθέσεις ουσιαστικά για να πάρει μια παρατήρηση η Ιαπωνέζα, χωρίς πραγματικά να κλονίζει την ισορροπία. Τελευταίο δίλεπτο του αγώνα. Η Ουένο ψάχνει και ξανά επιτίθεται με το Τάιο Τόσι. Πανίσχυρο Τάιο Τόσι μεν, αλλά την έχει μελετήσει πάρα πολύ καλά η Van Emden και τη σταματάει όλες τις επιθέσεις της. Έχει και παραπάνω δύναμη από την Ιαπωνέζα, αλλά τα κίνζα υφίστανται, πιστεύω. Να πούμε κιόλας τι είναι το κίνζα. Το κίνζα είναι όταν γίνεται μια επίθεση και ο αντίπαλος που την δέχεται έρχεται εκτός ισορροπίας, όπως αυτή η επίθεση. Εάν δηλαδή η επίθεση καταφέρει να κλονίσει την ισορροπία του αντιπάλου και να τον φέρει σε ένα σημείο που απλώς να γλιτώσει να μην πέσει. Αυτό λοιπόν μετράει και ονομάζεται κίνσα. Ο διαιτητής και οι κριτές μετράνε τα κίνσα και των δύο τζουντόκα και μετά αποφασίζουν σε ποιον θα δώσουν την νίκη. Εάν λήξει και αυτός ο αγώνας στην ισοβαλία, στο Χαντέι, βλέπουμε ότι το επίπεδο έχει ανέβει πάρα πολύ όσο πλησιάζουμε στον τελικό. Βέβαια, το βλέπουμε ισοδύναμους αντιπάλους. Έτσι ακριβώς. 54 δευτερόλεπτα. Και από ό,τι φαίνεται προς τα εκεί οδεύουμε. Για να δούμε. Ψάχνει την επίθεση η Ουένο, αλλά βγήκανε έξω από τον αγωνιστικό χώρο.